Σα βγει στον πηγεμό για την Ιθάκη, να εύχεσαι να είναι μακρύς ο δρόμος, γεμάτος περιπέτειες, γεμάτος γνώσεις. Τους Λεστριγόνας και τους Κύκλοπας, το θυμωμένο Ποσειδώνα, μη φοβάσαι. Τέτοια στο δρόμο σου ποτέ δεν θα βρεις, αν μένει η σκέψη σου υψηλή, αν εκλεχτή συγκίνηση στο πνεύμα και το σώμα σου αγγίζει. Τους Λεστριγόνας και τους Κύκλοπας, τον άγριο Ποσειδώνα, δεν θα συναντήσεις, αν δεν τους κουβανείς μες στην ψυχή σου, αν η ψυχή σου δεν τους στείνει εμπρός σου. Να εύχεσαι να είναι μακρύς ο δρόμος, πολλά τα καλοκαιρινά πρωία να είναι, που με τι ευχαρίστηση, με τι χαρά, θα μπαίνεις σε λιμένας πρωτοειδωμένους, να σταματήσεις σε εμπορία φοινικικά και τις καλές πραμάτιες να αποκτήσεις, σεντέφια και κοράλια και χρυμπάρια και έβαινους και ειδονικά μυρωδικά κάθε λογής, όσο μπορείς πιο άφθονα ειδονικά μυρωδικά. Σε πόλεις Αιγυπτιακές πολλές να πας, να μάθεις και να μάθεις από τους σπουδασμένους. Πάντα στο νου σου να έχεις την Ιθάκη, το φτάσιμο εκεί είναι ο προορισμός σου, αλλά μη βιάζεις το ταξίδι διόλου, καλύτερα χρόνια πολλά να διαρκέσει και γέρος πια να ράξεις το νησί, πλούσιος μ' όσα κέρδισες στο δρόμο, μη προσδοκώντας πλούτη να σε δώσει η Ιθάκη. Η Ιθάκη σε έδωσε το ωραίο ταξίδι, χωρίς αυτήν δεν θα έβγαινε στο δρόμο, αλλά δεν έχει να σε δώσει πια. Κι αν πτωχική τη βρεις, η Ιθάκη δεν σε γέλασε, έτσι σοφός που έγινες, με τόση πείρα. Ήδη θα το κατάλαβες οι Ιθάκες τι σημαίνουν.